και συγκεκριμένα αναφέραμε τον Άγιο Σιμεών, Αρχιεπίσκοπο Θεσσαλονίκης, μέγαλη λειτουργιολόγο της Εκκλησίας μας, ο οποίος έχει τα συγγράμματά του στην Πατρολογία του Μήνες, τον 155ο τόμο, και μπορεί κανείς εκεί να τα βρει αυτά που λέμε. Λέγει λοιπόν ότι ο ναός, αν και είναι συντεθειμένος ο παάψυχη ύλη, είναι όμως οίκος Θεού, επειδή αγιάζεται με τη Θεία Χάρη και με τις ιερατικές ευχές, και δεν είναι πλέον όπως οι άλλοι οίκοι, τα άλλα σπίτια, αλλά αφιερωμένος είναι επί γης των Θεών και πλουτεί την χάρη του να έχει ένικον αυτόν τον Θεόν, να κατοικεί δηλαδή μέσα του ο Θεός, και έχει τη δόξα του Θεού σε αυτόν και τη δύναμη και τη χάρη. Πού είναι όλοι αυτοί που βλασφημούν και λέγουν ότι υπάρχει κίνδυνος μολύσεως μέσα στο ναό, όπου ο ναός είναι Άγιος, είναι κατοικητήριο του Θεού, μένει ο Θεός μέσα σε αυτόν και έχει τη χάρη του Θεού, τη δύναμη του Θεού και τη δόξα του Θεού. Αν είναι δυνατόν μέσα σε αυτό το χώρο, τον αγιασμένο που είναι ο Θεός παρών, με τη χάρη του και τη δύναμή του και τη δόξα του, να πάθεις κάτι κακό, να μολυνθείς ή να μολύνεις κάποιον αδερφό σου. Ο ναός είναι ονομασμένος, είναι αφιερωμένος εις το όνομα του Θεού, ή και μαζί με αυτόν, λέει ο Άγιος, και στο όνομα κάποιου Αγίου. Και εκεί κατοικεί ο Άγιος με την ψυχή του και πολλές φορές και σωματικά, γιατί έχουμε συνήθως και Άγια Λείψανα του Αγίου, στον οποίο τιμάται ο ναός. Και τι άλλο μας δίδαξε χθες ο Άγιος, για να μην τα επαναλάβουμε όλα, μας λέγει ότι όλα εκεί είναι Άγια, όσα υπάρχουν μέσα σε αυτό το χώρο. Όλα ενεργούν και σώζουν δια της χάριτος που υπάρχει σε αυτά, και το χώμα και τα ξύλα και τα σίδερα και ακόμα και ο αέρας, μας λένε οι Άγιοι, αγιάζεται με το Άγιο Θυμίαμα, αλλά και με τις ευχές, τις επικλήσεις που κάνουμε εις τον Πανάγιο Τριαδικό Θεό. Όποιος αυτά δεν τα πιστεύει και τα καταφρονεί, αυτός τιμωρείται. Γι' αυτό και έχει ένα μικρό κεφάλαιο, το τρίτο κατά τη σειρά, ο Άγιος Σιμεών Θεσσαλονίκης, και λέγει ότι οι καταφρονητές των ιερών οίκων, των ιερών ναών, και σε αυτούς κατατάσσονται και αυτοί που έκαναν τους οίκους του Θεού σήμερα να μοιάζουν με χώρους καρναβαλιστών, αφού επιβάλλουν να φορούν οι άνθρωποι αυτά τα φήμωτρα, τα οποία είναι απαράδεκτο, γιατί προσβάλλουν το κατ' εικόνα του Θεού στον άνθρωπο, που φανερώνεται κατ' εξοχή στο πρόσωπο του ανθρώπου, και προσβάλλουν το αυτεξούσιο του ανθρώπου, το οποίο είναι βασικό στοιχείο του κατ' εικόνα, αναγκάζοντας τους ανθρώπους να φημώνονται σαν τα άλογα ζώα. Αυτοί λοιπόν όλοι οι καταφρονητές των ιερών οίκων, που μας λένε ότι πρέπει να κρατάμε αποστάσεις ασφαλείας μέσα στον χώρο των ιερών του ναού, όπου όλα είναι έμπλια χάριτος, και επομένως όχι μόνο δεν φροντίζουν για την ευταξία και για την ευπρέπεια του οίκου του Θεού, αλλά αντίθετα λειτουργούν με μια μεγάλη απρέπεια και οδηγούν σε μια μεγάλη απρέπεια με όλη αυτή την τακτική τους ιερούς ναούς. Αυτοί λοιπόν όλοι, λέγει, έχουσι κακόν τέλος. Πολλές φορές, προφανώς και εμπράκτως, είδαμε αυτό το μεταδοτικό του αγιασμού των ιερών, και ότι οι καταφρονητές αυτών έπαθαν και ενσώματι, όπως και ο Ζαν εκείνος, ο ασεβής Ζαν, που άπλωσε τα χέρια του στην Κυβωτό της Διαθήκης, και τελείως απόλλοντο, και όχι ένας ή δύο, αλλά πολλοί. Κακό τέλος ακόμα είδαμε να πάθουν,
και εκείνοι οι οίκοι, στους οποίους έφεραν εξ αδικίας πράγματα και ύλες των θείων ναών. Δηλαδή, με απλά λόγια, όσοι λέει έμπρακτα και φανερά, όσοι καταφρονούν τους ιερούς ναούς, που πολλές φορές έχουμε διαπιστώσει έμπρακτα και φανερά ότι μεταδίδουν αγιασμό και αυτά τα ντουβάρια ακόμα και οτιδήποτε το υλικό, ακόμα και η σκόνη που υπάρχει μέσα στους ιερούς ναούς. Γι' αυτό έλεγε ο Άγιος Γαβρίλ, ο Γεωργιανός, ο Διαχριστός Αλός, ότι και τη σκόνη ακόμα, λέει, αν πάρεις από το δάπεδο του ναού και χρηστείς, θα αισθανθείς μεγάλη ευλογία και χάρη. Αν ξέρετε, λέει, πόση χάρη υπάρχει στον ιερό ναό, θα παίρνετε αυτή τη σκόνη από το δάπεδο του ναού και θα χρειώσεστε και θα παίρνετε ευλογία και χάρη.